Σήμερα θα φτιάξουμε μια εύκολη μπουγάτσα τυλιχτή. Ένα μισή λίτρο γάλα, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 200 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, μία πρέζα αλάτι, το ανακατεύουμε μέχρι να δέσει η κρέμα. Βάζουμε και ένα κουταλάκι μικρό βανίλια, ανακατεύουμε σε μέτρια θερμοκρασία για να μην κολλήσει η κρέμα. Σχεδόν έχει πήξει. Προσθέτουμε 50 γραμμάρια βούτυρο, σβήνουμε το μάτι και τώρα θα την αφήσουμε να κρυώσει. Και κατεβάζουμε. Και για να μην πιάσει η κρούστα η κρέμα, βάζουμε μία ζελατίνη από πάνω να εφάπτεται και την αφήνουμε να κρυώσει. Κρύωσε η κρέμα. Βουτυρώνουμε, διπλώνω ένα κομμάτι του φύλου, προσθέτω λίγο γέμιση όπως βλέπετε διπλώνουμε έτσι. Με ένα πακέτο φύλλο κρούστας έχω βγάλει 13 ρολάκια. Τώρα θα έχω λιώσει βούτυρο και θα τα βουτυρώσω και θα τα ψήσω στους 180 βαθμούς. Θα δω πόση ώρα θα πάρει και θα σας πω. Λογικά γύρω στα 40 με 50 λεπτά πρέπει να είναι. Έχω βάλει σε 2 ταψάκια γιατί δεν χωράγανε. Βάζουμε ζάχαρη άχνη.
κανελίτσα.